την ώρα που η ομάδα της ΕΛ βρίσκεται στο στάδιο των φιλικών παιχνιδιών, από τα οποία σίγουρα ο Μιχάλης Γιώγας βγάζει χρήσιμα συμπεράσματα. Η ΠΑΕ ΑΕΛ το απόγευμα ανακοίνωσε πως ξεκίνησε από σήμερα στα γραφεία της ΠΑΕ και ολοκληρώνεται την Παρασκευή 31 Αυγούστου η διαδικασία πίστωσης στους κατόχους εισιτήριων διαρκείας τριετίας 2010-2013, καθώς επίσης και η επιστροφή των συναλλαγματικών. Υπενθυμίζεται ότι οι κάτοχοι λαμβάνουν βεβαίωση πίστωσης για το ποσό που προκύπτει ως διαφορά από τη μείωση της τιμής των εισιτηρίων διαρκείας της τρίτης χρονιάς, το 2012-2013 δηλαδή. Διευκρίνεται επίσης ότι το συγκεκριμένο ποσό μπορεί να πιστωθεί στον κάτοχο αποκλειστικά και μόνο με τις ακόλουθες δύο επιλογές. Για απόκτηση ενός ακόμη εισιτηρίου διαρκείας για την φετινή αγωνιστική περίοδο 2012-2013, για την απόκτηση της εισιτηρίου διαρκείας για την προσεχή σεζόν 2013-2014. Η διαδικασία γίνεται καθημερινά, από Δευτέρα ως Παρασκευή, στα γραφεία της ΠΑΕ 1964, από τις 10 το πρωί ως και τις 5 το απόγευμα. Επιστροφή στα αγωνιστικά τώρα. Η Λαρισινή ομάδα θα δώσει άλλο ένα δυνατό φιλικό εκτός έδρας. Θα ταξιδέψει συγκεκριμένα στην Κατερίνη προκειμένου να αντιμετωπίσει την Παρασκευή στις 8 το απόγευμα τον Πιερικό. Τέλος θέμα χρόνου θεωρείται η επίσημη ανακοίνωση για τις μεταγραφές των Τσίγκα και Σέρεμετ από την ΑΕΛ, οι οποίοι πέρασαν με επιτυχία τις ιατρικές εξετάσεις και τα εργομετρικά.